Πρέπει να σου πω ότι τα Wikileaks είναι μια πολύ απλή προσπάθεια του διαδικτύου να καταδείξει τις γεωστρατηγικές εξελίξεις και τις εσωτερικές παρεμβάσεις του διεθνούς παράγοντα ανά χώρα. Έτσι. Αυτό που θέλουν να καταλάβουν οι φίλοι μας οι τηλεθεατές είναι ότι τα Wikileaks για την Ελλάδα κυρίως από τον εγχώριο τύπο χρησιμοποιούνται, κύριε Σπίνο μου, είτε για λάσπη, είτε για προσπάθεια συγκάλυψης των γεγονότων, είτε για προσπάθεια ανατροπής αντιλήψεων. Και να το πω διαφορετικά, υπάρχει μια πολυσέλιδη αναφορά στα Wikileaks, θα σου πω εγώ να πάμε για τα πετρέλαια. Μάλιστα. Έτσι. Όλα τα κανάλια με φιδό αναφέρθηκαν απλά στο γεγονός ότι τα Wikileaks λένε ότι οι Έλληνες, και αναφέρονται στην πολιτική ηγεσία του τόπου, γνώριζαν ότι υπήρχε πετρέλαιο στην Ελλάδα από το 2007 με βεβαιότητα. Με βεβαιότητα. Με βεβαιότητα, ναι. Έρχομαι και ρωτώ εσάς που βλέπετε την εκπομπή. 2007. 7. Ποιος κυβερνούσε? Κωνσταντίνος Καραμάλης. Ποιος έδωσε άδεια στον Μπάλαντ για να κάνει ωκεανογραφικές έρευνες στο Αιγαίο, δηλαδή έρευνα για πετρέλαιο με σεισμικά, και ο μοναδικός που το είπα ήμουν εγώ εδώ σε αυτή την εκπομπή και το έγραψα στο βιβλίο μου «Γεωστατηγική Γεωοικονομία»? Η Νέα Δημοκρατία. Νέα Δημοκρατία. Γιατί κανένα άλλο κόμμα, ούτε το ΚΚΕ, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε η Δημοκρατική Άμυνα Συμμαχία και δεν ξέρω εγώ Παλαινοδία και Αναγέννηση και δεν ξέρω Δημοκρατική Περίπτωση Κατάστασης αναφέρθηκαν στο ζήτημα? Μούγκα στη Σρούγκα. Ακριβώς. Γιατί ένας κακός πρόεδρος, τον οποίο μπορώ και εγώ να καυτηριάσω, να πω διάφορα και αυτό και εκείνο, ήταν ο μόνος που μιλούσε για το θέμα αυτό? Και για ΑΟΣ. Κοίταξε, η ΑΟΣ δεν σημαίνει και απλά κάνεις την ΑΟΣ. Δεν είναι κάνω την ΑΟΣ, είναι κάνω εξόρυξη και έρευνα. Άντε, κάναμε την ΑΟΣ από το πρωί. Είναι ένα βήμα. Ένα βήμα, το πρώτο βήμα είναι αυτό, ναι. Το δεύτερο είναι η εξόρυξη. Έτσι. Και να σου πω και κάτι απλό. Όλοι γνώριζαν ότι υπήρχαν πετρέλαια. Στα Wikileaks, που κανένα από τα μεγάλα κανάλια που ξαφνικά ανακάλυψαν τα πετρέλαια και αφήνουν το Θρασί, υπουργό Παπακωνσταντίνου, να αυτοαναγορεύεται ως ο νέος Τεξανός και να μιλάει για πετρέλαια, όταν εμένα με ηρωνευόταν στο ελληνικό κοινοβούλιο ο πιο επικίνδυνος υπουργός που πέρασε, το επαναλαμβάνω, γιατί αποτυχημένος στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, έτσι, αποτυχημένος, ναι ή όχι? Τελείως. Μπράβο. Έρχεται λοιπόν ο αποτυχημένος και γίνεται στο μοναδικό υπουργείο που θα μπορούσε να έχει η Ελλάδα έσοδα, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος Ενέργειας, δηλαδή προϊστάμενος. Κάτι σημαίνει αυτό? Αυτό και μόνο. Και ρωτώ εσάς, τι εστί Παπακωνσταντίνου για το Πασόκ? Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που δεν τον πειράζει κανένας? Πόθεν έρχεται και προέρχεται. Ποιος είναι ο Παπακωνσταντίνου? Ποιος είναι, ρε παιδιά? Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που με όποιο καθεστώς, που με όποια κυβέρνηση, όπως κυρία Διαμαντοπούλου, παραμένουν υπουργοί? Δεν είναι τυχαίο? Δεν είναι τυχαίο? Δεν είναι περίεργο? Και είναι απορίες ενός ανθρώπου ο οποίος ρωτά τον μέσο τηλεθεατή που δεν ψηφίζει λαός, που δεν ψηφίζει ΚΚΕ, που δεν ψηφίζει ΣΥΡΙΖΑ, που δεν ψηφίζει τίποτα. Και τον ρωτά, τον ρωτώ ευθέως, πώς είναι δυνατόν ένας αποτυχημένος, γιατί όταν είσαι κομματικά ενταγμένος έχει μια άλλη άποψη, πιο επιθετική για τα πρόσωπα, έτσι. Πώς είναι δυνατόν, κύριε Πανόπουλε μου, ο αποτυχημένος υπουργός να προείσταται του μοναδικού υπουργείου που μπορεί να έχει μέλλον ο τόπος για έσοδα? Είναι ένα ερώτημα αυτό. Πρέπει να απαντηθεί. Μήπως γιατί οι διασυνδέσεις του με οίκους αξιολογήσεως, δεν ξέρω εγώ, με οίκους περίεργους και με οίκους που ελέγχουν την παγκόσμια οικονομία είναι το διαβατήριό του για να είναι πάντα υπουργός? Αφού το θέλετε, το θέλετε. Ρητορικό το ερώτημα. Διότι σε ποια χώρα ένας αποτυχημένος υπουργός εθνικής οικονομίας θα ήταν πετυχημένος υπουργός περιβάλλοντος για τα ενεργειακά? Σε ποια χώρα ένας υπουργός ο οποίος ηρωνεύτηκε έναν άνθρωπο εμένα για το γεγονός ότι φώναζε για τα πετρέλαια, ηρωνεύτηκε με θράσος περίσσο. Δεν είναι και μοναδικός που ηρωνεύτηκε. Όχι, εδώ υπάρχει μια διαφορά. Αυτοί ξέρουν.
Οι άλλοι δεν ξέραν. Δεν είμαι βέβαιος. Δηλαδή υπάρχουν οι πανηρίκοι βλάκες. Για αυτούς ειδικά ξέρω ότι γνώριζαν. Δεν μπορεί ο Βελόπουλος να είναι σε ένα περιβάλλον της Goldman Sachs, σε ένα περιβάλλον λεσχών και να μην γνωρίζω. Και ονοώ νοήτο. Λογικό αυτό. Γιατί εγώ δεν ενδιαφέρομαι να κάνω καριέρα υπουργού ούτε καριέρα πολιτικού. Ήμουν, είμαι και θα παραμείνω ένας απλός βουλευτάκος, χωρίς καμία κομματική θέση. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Γιατί πιστεύω ότι σε αυτό το χώρο μπορώ να εκφράζομαι. Είναι αυτά που σας έλεγα. Και αυτά που θα σας διαβάσω τώρα τα Wikileaks που τα έκρυψαν. Μυστικοί χάρτες από το παρελθόν και αποκαλυπτικές δορυφορικές εικόνες σε σιρτάρια του Τελαβίβ. Σύμφωνα με τον ομότιμο καθηγητή Αντώνη Φόσκολο. Ο Φόσκολος δεν είναι τυχαίο πρόσωπο. Ο γνωστός καθηγητής. Είναι συνεργάτης για τα πετρελαϊκά από θέμα της Μεσογείου της καναδικής κυβέρνησης, που η καναδική κυβέρνηση, ο Καναδάς, μαζί με τις Ηνωμένες Πολιτείες, την Νορβηγία και τώρα εσχάτως τη Γερμανία, κράτω αυτό που σου λέω, κάνουν έρευνα για πετρελαϊκά από θέματα παγκοσμίως. Για τη Γερμανία, σου είπα, δεν στο λέω τυχαία, εσχάτως κράτησε το. Τώρα άρχισαν οι Γερμανοί να ασχολούνται. Εδώ και 6 χρόνια. Λοιπόν, λέει ο Φόσκολος, Wikileaks. Αν η Δυτική Ελλάδα έχει 20 πρίνους, τότε η Κρήτη έχει 2.000 πρίνους. Τόσο διαφορά μεγάλη. Ένα ώρα το χέρι έχει σταματήσει κάθε προσπάθεια να προχωρήσουν οι έρευνες για εκμετάλλευση. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Αυτό το λέει ο καθηγητής, έτσι. Μπράβο. Ένα ώρα το χέρι λέει. Μάλιστα. Το ρηκτού της πλούτου, ίσως δεν έχουμε ακόμα πατήσει και πιάσει πάτο, ώστε ενεργειακός πλούτος της Ελλάδος να αλληλατηθεί από τους ληστές δανειστές μας. Σοβαρή απόδειξη του παρασκηνιακού πολέμου που μένεται να παραμείνουν καλά κρυμμένες οι μελέτες, ώστε να αξιοποιηθούν την κατάλληλη στιγμή, είναι το γεγονός ότι η Μέρκελ, τα έχουν και λίξει τα γράφουν αυτά, με το που έμαθε ότι η Κύπρος διαθέτει τεράστια κοιτάνοντα φυσικού αερίου, ήταν η πρώτη καγκελάριος που πάτησε το πόδι στην περιοχή. Μετά από 60 χρόνια. Μπράβο. Ρωτάνε τα Wikileaks, τι γνωρίζει το Ισραήλ και τι αγνοεί η ελληνική κυβέρνηση, αν τα αγνοεί, αφού έχει αποδειχθεί ότι οι ελληνικές κυβερνήσεις από το 2007 γνώριζαν την ύπαρξη των κοιτασμάτων νοτίως της Κρήτης και σε όλο το Αιγαίο. Αυτό, μιλάμε για αποδείξεις τώρα, έτσι, δεν μιλάμε για ενδείξεις. Ναι, ναι. Γιατί ο Χουντικός ο Παπαδόπουλος, ο Γεώργιος Παπαδόπουλος, ο Χουντικός, που επέλεξε εξόρυξη πετρελαίου σε 22 περιοχές το 69, 70, 71, 72, 73. Κάτι ήξερε. Κάτι ήξερε. Κάτι ήξερε. Σε 22 περιοχές που τώρα επαναπροκυρήσει η κυβέρνηση του Πασόκ, αλλά ανακάλυψε ο Παπακοσταντίνου τα πετρέλαια όταν μπήκαμε στο αγγλικό δίκαιο. Και η στοχοποίησή μου συνέλληνες δεν είναι τυχαία. Το επαναλαμβάνω γιατί ενώ με πίεσαν από προσβίες, ενώ συνομίλησα με ανθρώπους που γνωρίζουν καλύτερα για να με ενθετήσουν, εγώ παρέμεινα εκεί που πιστεύω. Και κάνω ειλικρινά μια έκκληση όλους αυτούς που κάθε φορά που συμβαίνει κάτι αρνητικό με ψεύτικα στοιχεία λιδωρούν ή βρίζουν πρόσωπα και πράγματα. Και εμένα. Δεν έχω κάνει τίποτε καλό στο διάβα των 5 ετών της πολιτικής μου σταδιοδρομίας. Αν λέγεται πολιτική σταδιοδρομία, ρωτάει υπηρέτηση του ελληνικού λαού. Δεν έκανα τίποτε καλό. Όταν λέγανε για πετρέλαια, πολλοί από εσείς με κοροϊδεύατε στα ψευτομπλοκ σας. Με ειρωνευόσασταν. Τώρα που δικαιώθηκα, ούτε ένα μόνο στυλάκι δεν δικαιούμαι να πούνε τι τα έλεγε αυτός ο περίεργος τύπος. Μήπως λοιπόν η στοχοποίησή μου δεν είναι τυχαία. Όταν βλέπω τον Κικίλια, μην γελάς, να επιμελείτε βιβλίο για την ΑΟΣ. Μα είναι να τρελαίνετε. Ο Κικίλιας επιμελείται βιβλίου. Έτσι. Δεν έχω τίποτα από τον άνθρωπο. Καλό παιδί, έτσι. Εντάξει, δεν ξέρω αν ήταν και καλός μπασκετμπολίστας. Αλλά δεν θυμάμαι να ήταν. Έτσι. Ήταν καλός ήταν. Καλός ήταν. Καλός ήταν. Δεν ήταν και αστέρας όπως οι υπόλοιποι. Έτσι, μπράβο. Στην ομάδα που έπαιζε ήταν καλός. Πολύ καλός. Και εγώ στον Πανετολικό, αν έπαιζα, ξέρω εγώ, στο Καλοχώρι της Θεσσαλονίκης, στο μπάσκετ, πάμε καλός. Στο Σολίκιο μου και εγώ καλός. Έτσι. Μπάσκετ. Ως διάρρη. Ναι. Λέω, δεν έχει σημασία. Τα αφήνουμε αυτά. Στον Πανιόνι έπαιζε. Ναι. Μεγάλη ώρα. Να το συζητώ. Ατυχή σύγκριση έκανα. Λέω όμως το εξής. Δεν είναι δυνατόν να κάνεις για όσο και να είναι και ο Λοβέρδος και ο Δήμας, ρε παιδιά. Δηλαδή, πάνε να δουλέψουν τον ελληνικό λαό, πάνε να τους κοροϊδέψουν. Ο Λοβέρδος και ο Δήμας ήταν στην εκδήλωση. 40 χρόνια κυβερνούν, τα ήξεραν και να σκοροϊδεύαν και έχουν το θράσος και από κάτω έχει και κόσμο. Μα τόσο ηλίθιος έχει καταντήσει. Έχει καταστήσει. Να μην το πω. Να μην το πω, τόσο μωρός έχει καταντήσει ο Έλληνας.
οι άνθρωποι που χρεοκόπησαν την Ελλάδα μιλάνε τώρα για ΟΣ και πετρέλαια όταν ένας κακός πρόεδρος αφήνεται με να παίξω. Ούρλιαζε για ΟΣ και για πετρέλαια όταν εγώ έλεγα ότι υπάρχει πλούτος και δεν με πίστευε κανείς. Και από κάτω είχαν και λακαδόρους. Το Θεό σας. Το Θεό σας επιτέλους. Αυτά λέω για να καταλάβετε πού έχουμε οδηγήσει αυτόν τον τόπο. Και όλα είναι θέμα αγωγής και παιδείας. Wikileaks. Που τώρα έπρεπε να βγουν 1.000.000 Έλληνες στον δρόμο και να φωνάζουν για τα πετρέλα που στα παίρνουν. Έτσι. Με το αγγλικό δίκαιο. Στα παίρνουν, δεν θα πάρετε ούτε cents. Αυτή είναι η αγωνία μου και στις επόμενες εκλογές μην φάτε παραμύθια, να το πω πολύ απλά. Ψηφίστε ανθρώπους, ψηφίστε πρόσωπα που μιλούν για αυτούς τους πόρους. Όχι ξαφνικά που θυμήθηκαν. Που έπαθαν μια διάλειψη. Ένα ταρακούνημα, ξέρω εγώ. Και ξύπνησε, κουνήθηκε ο εγκέφαλος και μπήκε στη θέση του. Λοιπόν, κύριε Βελόπουλε, να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω και να πούμε, να ρωτήσω το εξής. Εμείς παίρνουμε χρήματα. Έτσι δεν είναι, δάνεια. Ναι, παίρνουμε ναι. δάνεια. Ναι. Ποιος κερδίζει από αυτά τα δάνεια? Δεν θέλω. Γιατί είχατε πει παλιότερα ότι κερδίζει η Γερμανία πολλά χρήματα. Έγγραφο του Υπουργείου, του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών έχω στα χέρια μου. Τι έχετε? Έγγραφο του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών. Αυτά δεν αρέσουν στους Γερμανούς. Όπως όταν μίλησα εγώ για τα αρχαία αντικείμενα που έκλεψαν 8.000 οι Γερμανοί Ναζί και υπάρχει κατάλογο στα χέρια μου, τον οποίο τον έθαψε το σύστημα και με ενημέρωσαν να μην το βγάλω ποτέ. Μίλησε σε τρεις δημοσιογράφους και με ρήμαξαν. Έτσι σου λέω το έγγραφο του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών που το έχει και το Reuters, αλλά κανένα ελληνικό κανάλι δεν το παρουσίασε. Τι λέει αυτό? Κανένα ελληνικό κανάλι από τα παγαλάκια που έχουν αφεντικά και ο Βελόπουλος εξαφανίστηκε από τα μεγάλα κανάλια και δεν είναι τυχαίο αυτό. Έτσι. Γιατί βρίζουν τα αφεντικά τους, βρίζουν τις εκλέκτορές τους, τους Γερμανούς, βρίζουν. Αποκαλύπτω το σαν το τσόπιο. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, ποσό ύψους 380 εκατομμυρίων ευρώ είχε καταβάλει η ελληνική κυβέρνηση στη γερμανική μέχρι το 2011 για δύο έτη σε τόκους για τα δάνεια συνολικού ύψους 15,17 εκατομμυρίων ευρώ που τις έχει δώσει το Βερολίνο στα πλαίσια του πακέτου διάσωσης. Η τόκη που είναι 380. Όπως σημαίνει 380 εκατομμύρια ευρώ. Εκατομμύρια ευρώ, για δύο χρόνια. Είναι τα 200 ευρώ που κόψαμε από τους συνταξιούχους. Τα 150 που τους φάγαμε τους από το αίμα. Για να τα φάνε οι Γερμανοί και Γερμανοσολιάδες στην Ελλάδα. Λοιπόν, μες. Αυτό προκύπτει από το έγγραφο του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, το οποίο έχει το Reuters, αλλά επαναλαμβάνω, κανένα ελληνικό κανάλι δεν το παρουσίασε. Άκου τώρα εδώ. Το επιτόκιο στα εν λόγω δάνεια κυμαίνεται μεταξύ 3,4% και 4,5%. Η γερμανική συμμετοχή στο δεύτερο πακέτο διάσωσης συνολικού ύψους 130 δις ευρώ θα ανέλθει στα 37 δισεκατομμύρια. Ναι. Στα 62,6 εκατομμύρια ευρώ ανέχεται το ποσό σε τόκους που εισέπραξε τον Δεκέμβριο του 2011 η Αυστρία από την Ελλάδα για τη συμμετοχή στο πακέτο βοήθειας προς την Αθήνα για 1,5 χρόνο. Τεράστια τα χρήματα. Τεράστια. Για ένα χρόνο 68 εκατομμύρια και 60 εκατομμύρια. Δηλαδή καταλαβαίνετε συνέλληνες τι κερδίζουν. Το αντιλαμβάνεστε. Το Reuters το λέει, ο Βελόπουλος και κανένα ελληνικό κανάλι. Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν διαφημίσεις πλέον. Μόνο γερμανικά προϊόντα υπάρχουν στην αγορά και γερμανικές εταιρείες. Και μόνο γερμανικές δεξαμενές χρήματος υπάρχουν. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Το αντιλαμβάνεστε. Θα μπορούσα και εγώ να πάρω κάτι της από τη γερμανική δεξαμενή. Και είναι πολλά τα δολάρια και τα ευρώ μέσα. Πολλά. Αλλά είναι το θέμα πόσο εύκολος και εύκαιρος είσαι. Ξεκάθαρα τα πράγματα να καταλάβετε. Όπως εύκολα έφαγαν τον Χρυσοχοίδη. Από το Υπουργείο Δημοσίας. Εύκολα τον έφαγαν τον Χρυσοχοίδη. Και επειδή θα σου πω τι έγινε τον Χρυσοχοίδη, μην ξεχνάτε. Επαναλαμβάνω, θέλω όλοι, γιατί ο Χρυσοχοίδης είναι μεγάλη ιστορία. Ναι. Είναι αυτός που δεν πήγε στην Bilderberg όταν τον κάλεσαν. Άχι, δεν τον πολύ συμπαθώ. Ναι, ναι, ναι. Αλλά θα λέω την αλήθεια. Ο Μιχάλης Χρυσοχοίδης αρνήθηκε δύο φορές να πάει στην Bilderberg. Τον κάλεσαν. Βέβαια, ανοίξει η σφαίρα επιρροής των Αμερικανικών κέντρων. Το Υπουργείο, Απανόπουλα, άκουσε με λίγο. Θα με ακούσει τώρα. Ο Μιχάλης Χρυσοχοίδης ανοίξει η σφαίρα των Αμερικανικών κέντρων. Ανοίξει. Επηρεάζεται αυτό. Επηρεάζουμε. Δεν είναι κακό αυτό. Ναι, ναι. Η Διαμαντοπούλη είναι των Γερμανικών κέντρων. Το Υπουργείο Ανάπτυξης είναι το Υπουργείο που θέλουν να ελέγχουν οι Γερμανοί. Συμπτωματικά 15 μέρες πριν μπαίνει μια βόμβα που δεν εξεράγει.
που δεν είναι από εχώριες τρομοκρατικές οργανώσεις. Συμπτωματικά αυτή η βόμβα δεν κάνει την έκρηξη. Συμπτωματικά χρειαζόμαστε επιγόντως έναν υπουργό ο οποίος μπορούσε να λύσει το πρόβλημα της τρομοκρατίας. Συμπτωματικά πρέπει να φύγει από το Υπουργείο Ανάπτυξης για να πάει η Διαμαντοπούλου. Συμπτωματικά πηγαίνει στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως και συμπτωματικά η Διαμαντοπούλου πηγαίνει στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Όλα αυτά είναι συμπτωματικά. Μην ψάξετε να βρείτε τίποτα πίσω από την ιστορία αυτή το παρασκήνιο. Όλα είναι συμπτώσεις. Απλές επαναλαμβανόμενες συμπτώσεις. Αυτά λοιπόν δεν θέλουν το σύστημα να ακούν και δεν θέλουν το σύστημα να λέω. Εγώ να τα λέω. Παρά το γεγονός ότι κινδυνεύει και βιολογικά το άτομό μου. Αλλά θα συνεχίσω, είμαι όρθιος. Και τώρα θα σας πω γιατί πολύ απλά τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται. Επιχειρείται ο κατακαιρματισμός της ΔΕΗ. Ενώ έχουμε ενεργειακό πρόβλημα, επιχειρείται να ξεπουληθεί η ΔΕΗ κατά τμήματα. Πουλάμε τη ΔΕΠΑ, πουλάμε τη ΔΕΣΠΑ, πουλάμε τη ΔΕΗ σε κομμάτια. Από ό,τι φαίνεται οδηγούμαστε εκεί. Δεν δίνουν άδεια εκτροπής του ρέματος σουλού για υδροελικτρική ενέργεια. Κινδυνεύει άμεσα με πάυση εργασιών το ρυχείο καρδιάς. Άμεσος κίνδυνος διακοπής τροφοδοσίας του ατμοηλεκτρικού εργοστασίου της καρδιάς επίσης, δεύτερο εργοστάσιο. Πρόβλημα ασφάλειας των εργαζομένων αλλά και των ανθρώπων που εργάζονται συνολικά εκεί και του εξοπλισμού στα εργοστάσια στη Δυτική Μακεδονία του λιγνητοπαραγωγικής διαδικασίας για να βγάλουμε ρεύμα. Ερωτηματικά πολλά για τη στάση της τοπικής αυτοδιοίκησης στην περιοχή. Δηλαδή κινδυνεύει με κλείσιμο στη Φλόρινα και σε άλλες περιοχές η ελληνική τροφοδοσία. Οι Γερμανοί θέλουν να τα πάρουν τζάμπα. Το τονίζω. Δωρεάν. Και στοχοποιήθηκα από μεγάλα κανάλια για ένα και μόνο λόγο. Γιατί είχα μιλήσει για τον Χριστό στη Χαλκιδική και είχα πει ποιος είναι από πίσω και πώς γίνεται η ιστορία αν θέλετε να πάμε σε μια άλλη διαδικασία. Και πόσο όρος μπήκε από την πίσω πόρτα. Γι' αυτό και δεν θα με ξαναδείτε ποτέ. Αυτά τα λέω κύριε Σπύνο μου γιατί θέλω να είμαι ειλικρινής με τους Έλληνες τηλεθεατές. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος και διάφανος. Μπορεί αύριο να μην υπάρχουν ούτε βιολογικά πλέον αυτά που λέω. Μην γελάς. Το ξέρω. Μην γελάς. Γιατί όταν εγώ μίλησα γι' αυτό εδώ, ζημιά αρχαιοτήτων, κύριε Σπύνο μου, κανένα μεγάλο κανάλι πλην ραδιοφωνικών σταθμών του Σπύρου του Καρυτάτου. Θα πω τα ονόματα. Ναι, ναι, ναι. Από το Flash. Με τον οποίο διαφωνώ ιδεολογικά σε πολλά. Μάλλον δεν διαφωνώ. Αυτός διαφωνεί μαζί μου και δεν ξέρω που διαφωνεί. Ναι, ναι. Το ψάχνω κι εγώ. Και του κύριου Μπότσαρη από το 9, το ράδιο 9, κανείς δημοσιογράφος. Κανείς μα κανείς. Δεν ζήτησε τη λίστα των 8.000 αντικειμένων αρχαιολογικών κτερισμάτων και ευρημάτων που έκλεψαν το 41-45 Γερμανοί, τα έχουν στα μουσεία τους και μην νομίζεις τα λέω εγώ, αυτό είναι η επίσημη καταγραφή, έτσι, το Εθνικό Τυπογραφείο Αθήνα 46, του Υπουργείου Θρησκευμάτων και Εθνικής Παιδείας, δηλαδή του Υπουργείου Πολιτισμού της περίοδου εκείνης. Έτσι, ναι. Εδώ, πάμε κάτω. Πάρα πολύ ωραία, το βλέπετε. Να το, 46. Και μέσα όλα τα ευρήματα. Κανείς μεγάλο δημοσιογράφος, δείτε ότι κλέβανε. Ψευδόστομος αφορεύς. Ψευδόστομος αφορεύς. Μικρές ψευδόστομοι, το λέμε εδώ. Μικρός άλλος. Μινοϊκός μονοτός κίαθος. Πύληνων αγαλμάτων της Ίσιδος. Λίγνος με τοξοειδή λαβήν. 8.000 καταγεγραμμένα αντικείμενα, εδώ μέσα γραμμένα όλα. Και καμία ελληνική κυβέρνηση από τότε μέχρι σήμερα δεν ζήτησε το παραμικρό. Και επικαλούνται συνεχώς ότι δεν υπάρχει κατάλογος. Αυτός είναι στο Υπουργείο Πολιτισμού. Ναι, είπατε οι ψεύτες. Είπατε ότι υπήρχε και ένας υπουργός ο οποίος είπε ότι ναι, θα τα πάρουμε. Ναι, ο υπουργός, ο κύριος Μικρούτσικος, είπε ότι δεν είναι καταγεγραμμένα. Και... τότε, το 90 τόσο. Όχι, ο Θάνος ο Μικρούτσικος, έτσι ο Ανδρέας. Όχι ο Θάνος. Ο Θάνος, ναι, ναι, Θάνος. Όχι ο Ανδρέας, ο Ανδρέας είναι άλλη. Ο Θάνος Μικρούτσικος, λοιπόν, ο υπουργός πολιτισμού, είχε πει ότι δεν έχουμε κατάλογο. Τον κατάλογο τον βρήκατε Υπουργείο Πολιτισμού θαμμένο στη βιβλιοθήκη του. Για να δει πόσο ψεύτες είναι. Μιλάμε για 8 ή δεν ήξερε ο υπουργός. Ναι. Γιατί δεν τον ενημερώνουν οι κύριοι από πίσω. Γιατί κάποιοι ελέγχουν στο Υπουργείο Πολιτισμού συνήθως. Για προφανείς λόγους. Γνωστοί. 8.000 επαναλαμβάνω αντικείμενα αρχαία ελληνικά. Τα έκλεψαν οι Ναζί. Κανένας δημοσιογράφος, κανένα κανάλι δεν μίλησε για το θέμα αυτό. Αυτό και μόνο τα λέει όλα γιατί στοχοποιήθηκα και γιατί παράκεντρα εξουσίας που από τη δεξαμενή της Τρόικας τροφοδοτούνται. Έχουν δηλαδή το Σωλήνα όπου. Από εκεί εισραίει χρήμα, δεν μιλάνε.
ομερτά, σιωπή. Μάλιστα. Ναι, και μιλάμε για πετρέλαιο όμως, κύριε Βελόπουλε, ποιοι είναι αυτοί που ενδιαφέρονται τόσο πολύ? Α, εγώ θα συνθέσω το puzzle, το ψηφιδωτό καλύτερα στα ελληνικά, της δραματικής εξέλιξης των κοιτασμάτων και του πληροπαραγωγού μας πλούτου. Μέχρι πριν μερικά χρόνια δεν υπήρχε πετρέλαιο. Δεν υπήρχε φυσικό αέριο. Έτσι λέγανε, εντάξει. Μέχρι πριν μερικά χρόνια δεν υπήρχε χρυσός, δεν υπήρχε τίποτα. Τα τελευταία δύο χρόνια, για την ακρίβεια, πέντε που μπήκα στη βουλή, τους χάλασαν την ομερτά. Αυτό είναι αλήθεια. Τους χάλασαν την ομελέτα, έσπασαν τα αυγά. Αυτό είναι αλήθεια. Έπρεπε να επιταχυνθεί η διαδικασία, γιατί η Γερμανία χρειάζεται πλουτοπαραγωγικές πηγές. Γιατί η Γερμανία, κύριε Σπίνο μου, ξέρεις, στην πρεσβεία τη γερμανική γίνεται το Έλα Λαμέιν. Εγώ ξέρω και κάτι άλλο, δεν ξέρω αν θα το πείτε όμως. Γίνεται το Έλα Λαμέιν με το Βελόπουλο. Ξέρω. Δηλαδή, δέχτηκα τηλέφωνα από γνωστούς φίλους, όχι άμεσα από αυτούς. Ναι, ναι. Θα το σταματήσουμε. Μην το κάνεις αυτό, δεν είναι καλό, δεν είναι σωστό. Με τη Γερμανία τα πάμε καλά. Είσαι εκεί, δραστηριοποιείσαι εκεί, η οικογένειά σου είναι εκεί. Έτσι, μεγάλωσες εκεί. Έτσι, μένουν μόνιμα οι γονείς σου εκεί. Τα παιδερικά σου εκεί. Μόνιμα εκεί είναι, κάτι για Γερμανία. Στη Γερμανία, ναι. Εμένα δεν με απασχολεί αυτό. Εγώ θα συνεχίσω. Η Μέρκελ λοιπόν υποσχέθηκε και οι σοσιαλιστές της Γερμανίας να κλείσουν τα πυρηνικά εργοστάσια όλα. Που σημαίνει μετά ότι... το ατύχημα που γίνεται, έτσι. Μπράβο. Το μεγάλο, ναι. Που σημαίνει ότι ενεργειακά η εξάρτησή τους από τη Ρωσία θα είναι μεγαλύτερη. Α, αυτό τώρα, δώσατε λύση αυτό που λέτε. Λοιπόν, η εξάρτηση λοιπόν η ενεργειακή κατά περίπου 65-70% σε φυσικό αέριο από τη Ρωσία θα γίνει πολλαπλάσια τώρα. Γιατί η πυρηνική ενέργεια δεν θα υπάρχει στη Γερμανία. Ναι, ναι. Τι είπα να κάνουν οι Γερμανοί? Να μπουν στο παιχνίδι μέσα της πτωχεύσεως στους πλουτοπαραγωγές πηγές της Ελλάδος. Γιατί η Ελλάδα σε ό,τι έχει να κάνει με πλουτοπαραγωγικές πηγές, κυρίως πετρέλαιο και φυσικό αέριο, προσανατολισμένη είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μάλιστα. Οι Γερμανοί λοιπόν με την πτώχευση πίεσαν και τις Ηνωμένες Πολιτείες με την απειλή της χρεοκοπίας της Ελλάδος ότι πρέπει να μπουν και αυτοί στο παιχνίδι. Και αν δείτε τις 8 εταιρείες κολοσσούς που είναι πέστε μου αν τα λέει κανείς άλλα αυτά, δηλαδή τι να πω, λέω 8 κολοσσοί εταιρείες, η μία εξ αυτών είναι γερμανική και βγήκε από το πουθενά, έγινε τα τελευταία 3 χρόνια. Οι άλλες 7? Οι άλλες 7 είναι παλιές εταιρείες, νορβηγική, ισραηλινή, αμερικανική, κινέζικη, ρωσική. Απόρρονται, εντάξει. Μπήκε η Γερμανία στο θέμα των πλουτοπαραγωγών. Για πρώτη φορά, ε! Για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά. Μάλιστα. Και επειδή μπήκαμε στο αγγλικό δίκαιο, και επειδή θα χαρτογραφηθούν που είναι χαρτογραφημένα ήδη, εδώ στο βιβλίο μου είναι όλα μέσα γραμμένα. Δηλαδή, ειλικρινά η κοροϊδία είναι τεράστια. Σας δουλεύουν. Εδώ μέσα υπάρχουν οι απόλυτοι χάρτες. Αλλά έχουν το δικαίωμα να μεταπουλήσουν δικαιώματα οι εταιρείες αυτές σε εταιρείες εξόρυξης. Να οι χάρτες, μέσα στο βιβλίο μου είναι όλοι. Όλοι οι απόλυτοι χάρτες. Όλοι. Γι' αυτό σας λέω ότι δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Και τα κοιτάσματα, επειδή κάποιοι δεν πιστεύουν, θα σας δείξω μόνο τώρα τι λέει. Τι λέει ο κολοσσός των ερευνών, το Πανεπιστήμιο του Χιούστον. Όχι ο Βελόπουλος. Έτσι, είναι αυτό. United States Geological Studies. Είναι το Χιούστον, το Πανεπιστήμιο. 15 τρισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού υλίου. Μπράβο, είναι αυτό εδώ. Να το, εδώ. Και άλλα 15 είναι της Κύπρου και του Ισραήλ. 15 είναι, 15? 15 τρισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Μάλιστα. Μιλάμε για ποσότητα ικανή να δώσει στην Ευρώπη ενεργειακή αυτάρκεια για 100 χρόνια. Μόνο αυτό το τίποτα. Μόνο αυτό και είναι ελληνικό. Μάλιστα. Το καταλαβαίνετε. Αυτά είναι μέσα στο βιβλίο μου γραμμένα. Γι' αυτό και στοχοποιήθηκα. Δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Γι' αυτό λέω ξυπνήστε συνελληνές μου. Θα σου πω μόνο το εξής. Γιατί μου είπες ποια είναι ενδιαφέροντα. Όλα αυτά συμβαίνουν στη Μεσόγειο, η οποία είναι το επίκεντρο των παγκόσμιων εξελίξεων. Να βρείτε τον κύριο Σπίνο. Οι εξελίξεις λοιπόν στη Μεσόγειο αφορούν την περαιτέρω εξέλιξη των πραγμάτων που αφορά ακόμη και σύγκρουση με την Τουρκία. Μάλιστα. Είναι σενάριο και αυτό, έτσι. Θα γίνει. Μάλιστα. Κράτησε το αυτό που σου λέω. Θα έχουμε μια μικρή σύγκρουση με την Τουρκία. Θα είναι και το ΣΔΕΛ και θα είμαστε εδώ μαζί μας από ό,τι φαίνεται. Αρκεί να προλάβουμε τις εξελίξεις. Δεν είναι τυχαίο ότι ο μεγαλύτερος κολοσσός, κινέζικος κολοσσός, μεγαλύτερος, είναι ο China National Offshore Oil Corporation. Ναι. Oil. Ναι. Oil.
έρχεται και καταθέτει πρόταση εκμετάλλευσης φυσικού αερίου μεταξύ Κύπρου και Ελλάδος. Πού το κατάθεσε αυτό? Στην Κύπρο. Αρχικά. Τώρα μπαίνει στο παιχνίδι της Ελλάδος. Αυτό και το όνομα, δεν χρειάζεται. Ναι. China National Offshore Oil Corporation. Είναι ο μεγαλύτερος κινέζικος κολοσσός σε επίπεδο φυσικών πλουτοπαραγωγικών πηγών. Κανα δελτίο ειδήσεων τα πει αυτά. Αντιπροσωπεία πολυμελής υπό τον αντιπρόεδρο της συγκεκριμένης εταιρείας. Ήρθε στην Κύπρο, στην Κυπριακή Επιτροπή, σε εκτενή και λεπτομερή ανάλυση κατέθεσε την πρόταση εγγράφως, λέγοντας ότι η προοπτική της εταιρείας είναι και προς τα δυτικά από την Κύπρο. Μάλιστα. Δυτικά από την Κύπρο είναι τα 15 δισεκατομμύρια κυβικά φυσικού αερίου. Μπορούμε να τρώμε χρυσά κουτάλια, το φωνάζω 5 χρόνια. Εγώ ο κακός βουλευτής, εγώ ο απατεώνας, ο λοποδίτης, ο ψεύτης, ο υποκριτής, ο ελεηνός άνθρωπος, ο δεν ξέρω τι άλλο, ο μπήξε, ο δείξε, ο κακός, μαζί με έναν κακό πρόεδρο που λέγαμε για αυτό το θέμα. Ο χειρότερος να ήμουν. Ο χειρότερος από όλους και είμαι ο χειρότερος. Ο τελευταίος, ο ελάχιστος. Σας έδειξε έναν δρόμο για την Ελλάδα, για την ανάπτυξη. Σας έδειξε έναν δρόμο για να μπορέσει η Ελλάδα να ορθοποδήσει. Σας έδειξε έναν δρόμο τον οποίο όλοι τον είχαν καλύψει με μια ομερτά και αυτό με στοχοποίησε. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν τα γερμανικά κλεμμένα αρχαιολογικά αντικείμενα από τα μουσεία τα ελληνικά του 1945 που καμία κυβέρνηση δεν διεκδίκησε. Εμένα με είχαν προειδοποιήσει. Επί μήνες σας έχω πει ότι στοχοποιούμε. Και ψάχνουν να με βρουν. Ψάχνουν να με βρουν από παντού, αλλά είμαι ξεκάθαρος και πεντακάθαρος. Ψάχνουν να μου τρώσουν την ηθική, την υπόσταση. Και πολύ φοβούμαι ότι θα ξεπεράσουν τα όρια από εκεί. Και θα πάνε κι αλλού. Στη βιολογική μου παρουσία. Θα συνεχίσω όσο είμαι όρθιος να λέω. Μόνο τα συμφραζόμενα που είπατε προηγουμένως. Έχουμε γεωστρατηγικές εξελίξεις, έχουμε συγκρούσεις γεωστρατηγικής εδώ στην περιοχή. Βρε Κώστα, να το ξαναδείξω μια φορά για να καταλάβουν οι συνέλληνες. Δείτε τον πίνακα, μόνο τον πίνακα μου δείξεις. Η Ελλάδα μπορεί να καλύψει μισθούς και συντάξεις και να έχει και πλεόνασμα. Αυτό που δείξατε χθες και έγινε χαμός, τι θα σας το πω κύριε Βαγγέλη. Αυτό είναι. Καλά που το ξαναλέτε. Αυτό είναι το Υπουργείο Οικονομικών Επικαιροποίηση. Έτσι. Η πηγή Υπουργείου Οικονομικών. Αφού πληρωθούν οι μισθοί, οι συντάξεις και οι δαπάνες κοινωνικής περίθαλψης, περισσεύουν περί τα 12 δις. Τι γίνονται αυτά. Και το 18. Και γιατί δανειζόμαστε. Το 12. Γιατί δανειζόμαστε συνέχεια. Είναι τόσο ψεύτες. Τόσο ψεύτες είναι οι Ελληνές μου. Όταν οι υπουργοί σου λένε ψέματα. Όταν η κυβέρνηση, η επίσημη ελληνική κυβέρνηση, ψήφισε 40% των Ελλήνων, σου έλεγε ψέμα το 10, το 9, το 11, τι να σου κάνει ένα βουλευτή, ο οποίο ψάχνει μόνο του από εδώ και από εκεί, στοχοποιείται. Και ένα κακό πρόεδρο που φωνάζει και ουρλιάζει, τι να πούμε εμεί. Μου μιλά για γεωστρατηγικέ εξελίξει. Α διαβάσει τι λέει το Der Spiegel. Το γερμανικό περιοδικό που έχω διαβάσει, το γερμανικό τύπο, γιατί έχω σχέση με τη Γερμανία. Δραστηριοποιούμε εκεί. Λέει λοιπόν. Αναφέρεται στο κοινό μέτωπο Σαρκοζή Μέρκελ κατά Ολάντ με το Βρετανό, Ισπανό και Ιταλό ομόλογο Ντέβιτ Κάμερον, Μαριάνο Ροχόι και Μάριο Μπόντι. Η Μέρκελ επιθυμεί διακαώς την επανεκλογή του Σαρκοζή στον προεκλογικό φόκο της Γαλλίας ως εγγύηση εφαρμογής των ευρωπαϊκών σχεδίων της. Ναι. Η χώνα εκλογή του σοσιαλιστή υποψηφίου Φρανσουά Ολάντ θα απειλούσε τα θεμέλια του γαλλογερμανικού άξονα. Γερμανικού άξονα, πιο καλά. Τι το φτωρά έχει αυτό. Ναι. Ωστόσο. Τα σχέδια του Βερολίνου πρέπει να λάβουν υπόψη και τα σχέδια των Αμερικανών, οι οποίοι είναι έξαλλοι με τη Μέρκελ και δυστυχώς για αυτήν θα ακολουθεί στην τύχη του Μπερλουσκόνη. Αχα, Spiegel. Το Spiegel τα γράφει, ε! Δηλαδή, αυτό που σου έλεγα εδώ και 1,5 χρόνο εγώ, για τον Μπερλουσκόνη, ναι, ναι, ναι. Έλεγα για Καντάφη, έλεγα για Μπερλουσκόνη, έλεγα για Σαρκοζή, έλεγα για Μέρκελ. Γίνεται μια πλήρης αναδιάταξη. Και η δικιά μας πολιτική ηγεσία προσκυνά τη Μέρκελ. Δηλαδή οι άνθρωποι είναι τόσο επικίνδυνοι για την Ελλάδα. Βλέπουν ότι καταραίει ο γαλλογερμανικός άξονας. Καταραίει ο Σαρκοζή. Θα φύγει και η Μέρκελ. Αντί λοιπόν να προσεγγίσουμε Αμερική και Ισραήλ για να βγάλουμε πλουτοπαραγωγικές πηγές, για να κάνουμε άξονα πάντα με βάση το συμφέρον μας, ασχολούμαστε με τη Μέρκελ η οποία θα φύγει. Τελειώνει. Παλά! Λόγω γεωστρατηγικής συγκρούσεως. Όχι! Θα φύγει, είναι δεδομένο. Ναι, ναι. Ζητάμε. Δεν πάει καθόλου καλά στις προσκοπήσεις, θα φύγει. Άλλο σου λέω εγώ. Γιατί αυτοί που κυβερνούν την Ελλάδα
Μόλις φεύγουν από τη Βουλή να παίρνουν τη γερμανική πρεσβεία. Μάλιστα. Ή έχουν σπουδάσει, έχουν σχέση με τη γερμανική πρεσβεία, με τη Γερμανία κτλ. Αντιληφθήκαμε το εξής. Από το 1941 και μετά οι ηγεσίες είναι γερμανο επηρεασμένες. Και σταματώ εδώ. Για να μην συνεχίσουν να με βρίζουν πάλι με ψεύτικα στοιχεία. Είναι ικανοί να λένε διάφορα για μένα. Τα περιμένω όλα πλέον. Ακόμη και τη φιλοϊκή μου ύπαρξη πλέον την έχουμε ερωτηματικό. Και το λέω με πολύ κόμψο πλέον τρόπο. Γιατί δείξτε μου ένα βουλευτή που τα λέει αυτά που σας λέω εγώ. Ακούσε εκεί, στα πλαίσια της ευρύτερης αναπροσαρμογής μας, των δομικών αλλαγών, σε μια διάθεση να διατάξουμε την ελληνική οικονομία, θα πρέπει σαφώς και προφανώς να γίνουν οι δομικές αυτές αλλαγές που θα καταστήσουν τη χώρα μια χώρα δυνατή, μια χώρα ευρωπαϊκή, μια χώρα με προοπτική. Τίποτα, το ευθείες τίποτα. Και από κάτω το σύστημα τους προμοδοτεί, τους προβοκάει, τους λέει μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εγώ ας συνεχίσω να τα λέω απλά. Για να καταλαβαίνει και ο Έλληνας. Μπορώ να μιλήσω και αυτό το ευφυές, το λόγο του ευφυούς τίποτα. Αλλά το κάνω. Λοιπόν, φτάσαμε και σήμερα στο τέλος της εκπομπής. Θυμόμαστε και προτιμούμε τα ελληνικά προϊόντα. Αλλά είναι ελληνικά όμως. Ελληνικά. Ελληνικά, ελληνικά να προϊόντα. Όχι από την υποποίηση ελληνικά δεν είναι ελληνικά. Ελληνικά να είναι. Έτσι. Ως αύριο θα έχουμε με νέα στοιχεία. Έρωστε.